μάσκα αποτελεί έκφραση και ταυτότητα της ανθρώπινης αντινομίας. Ταυτοσημεία και αμφισημεία μαζί. Το τελετουργικό μέσο και εργαλείο που θα μας οδηγήσει στη μετάβαση χρονική ή μεταφυσική. Με κανένα άλλο μέσο κλειδί εργαλείο δεν φαίνεται η διαφορετικότητα και ο πολιτιστικός πλουραλισμός όσο με αυτό της μάσκας. Όλες μαζί, η μία δίπλα στην άλλη, παρέχουν στο θεατή μια συμπαντική υπομνηματική θέαση, η οποία επεκτείνει την αντίληψή μας περί χρόνου και χώρου. Η μάσκα είναι το μέρος από το όλον της φορεσιάς, της αρματοσιάς του μεταμφιεσμένου ενός δρόμενου. Αλλά είναι το μέρος του όλου, είναι ο πρόσωπος, όχι το πρόσωπο. Η ταύτιση και ταυτοπροσωπία που οδηγεί στην υπέρβαση που αποκτά χαρακτήρα μετεμψύχωσης και μετενσάρκωσης. Είναι το αρχέτυπο της ύπαρξής μας. Η πιο εφήμερη και φθαρτή συλλογή που μπορεί να έχει ένας συλλέκτης είναι η συλλογή με μάσκες. Το εφήμερο και φθαρτό με τον υπομνηματισμό του πεπερασμένου, άρα του θνητού. Φθαρτή στα υλικά της, αλλά και στην αποστολή και στον προορισμό της ως μέσον. Όλα τα υλικά είναι σχεδόν ζωικά και φυτικά, άρα υποταγμένα στη φθορά και τη διάβρωση. Φθαρτές οι μάσκες, ακόμη και στο σκοπό και την επιτέλεση του δρόμενου, αφού τις περισσότερες όταν τις χρησιμοποιούν, όταν τελετουργήσουν αυτές στους 4 ανέμους και εξασφαλίσουν τα επιχώρια, πλην όμως για αυτούς οικουμενικά, τις θάβουν, τις κομματιάζουν, τις πετάνε σε ποτάμια και λάκκους, τις καίνε για το καλό. Μόνο έτσι θα ολοκληρωθεί και θα κλείσει ο κύκλος της τέλεσης και τελεστής θα μπορέσει να φανεί χρήσιμο στην κοινότητα και για την επόμενη χρονιά. Η μάσκα μπορεί ως πανίσχυρο μέσον να αποτρέπει το κακό και να ξορκίζει τα τελώνια, αλλά ως ύλη είναι μέρος του ζωικού και φυτικού βασιλείου. Η κάθε μάσκα, με τις όποιες μαγικοθρησκευτικές της δυνάμεις, έξω από τον τόπο, το χώρο και τους τελεστές της, είναι απλά ένα αντικείμενο, το οποίο θα μπορούσε να είναι και έργο της τσιπ-άρτ, αφού τα υλικά της είναι τόσο φτηνά και προσιτά. Κάποιες μπορεί να αντέξουν στον χρόνο, εκεί όμως που θα αντέξουν περισσότερο είναι στη μνήμη. Μια αναφορά στη μνήμη, στον νευρώνα εκείνο του εγκεφάλου που τη μία και μόνη απλή θέαση τη μετατρέπει σε συνείδηση και φόβο και την κατοχυρώνει ως ελιξίριο της ανθρώπινης αδυναμίας μπροστά στο ζωικό ή φυτικό άγνωστο. Τέτοια μέσα όπως οι μάσκες πολλές φορές, αφού κλείσει και ο δικός μας ανθρώπινος κύκλος, τα παίρνουμε μαζί μας στη φθορά.